Φανταστείτε να κάνετε zapping σε τηλεοπτικά κανάλια από όλο τον κόσμο με το τηλεχειριστήριό σας όσο πιο γρήγορα μπορείτε με το που πατήσετε το κουμπί. Το Anar Plus σας δίνει πρόσβαση σε πάνω από 1000 ζωντανά κανάλια ροής από όλο τον κόσμο. Αφγανά, περσικά, αραβικά, τουρκικά, ινδικά, αγγλικά, ρωσικά, ελληνικά, ευρωπαϊκά και πολλά άλλα. Το Anar Plus σας δίνει πρόσβαση στη ζωντανή τηλεόραση από περισσότερες από 30 χώρες από την άνεση του σπιτιού σας. Το Anar Plus προσφέρει τα καλύτερα κανάλια ταινιών, ειδήσεων, μουσικής, αθλητικών, παιδικά και ένα σωρό άλλα. Η ενότητα Anar Plus On Demand περιέχει τις καλύτερες ταινίες, σειρές και μερικά από τα αγαπημένα σας τηλεοπτικά προγράμματα. Το Anar Plus σας δίνει επίσης πρόσβαση στο YouTube και σε χιλιάδες εφαρμογές απευθείας από το κατάστημα Google Play. Συνδεθείτε με την κουλτούρα σας σήμερα. Παρακαλούμε καλέστε χωρίς χρέωση 1-800-315-4070 ή επισκεφτείτε το www.anarplus.com. Οι Anar Plus συσκευές λειτουργούν οπουδήποτε στον κόσμο λόγω του μοναδικού εναλλάξιμου μετασχηματιστή μας και της καθολικής υπερταχείας τεχνολογίας μας. Δεν χρειάζεται να αγοράσετε επιπλέον καλώδια ή σύρματα. Το κουτί του Anar Plus έρχεται ήδη με όλα όσα χρειάζεστε. Η ασύρματη τεχνολογία μας καθιστά πολύ εύκολο το να συνδεθείτε. Το μόνο που χρειάζεται είναι μόλις λίγα λεπτά και μπορείτε να παρακολουθήσετε ζωντανή τηλεόραση. Συνδεθείτε με την κουλτούρα σας σήμερα. Το Anar Plus είναι το μέλλον της τηλεόρασης. Παραγγείλετε τη συσκευή σας σήμερα καλώντας χωρίς χρέωση στο 1-800-315-4070 ή επισκεφτείτε το www.anarplus.com.